Ιφηγένεια Εναυλίδη, μία από τις πιο δυνατές τραγωδίες του Ευρυπίδη. Ποια ήταν όμως αυτή η Ιφηγένεια? Η Ιφηγένεια ήταν κόρη του βασιλιά των Μικηνών Αγαμέμνονα και της Κλιτεμνίστρας. Όταν ο Πάρης έκλαψε την ωραία Ελένη, σύζυγο του βασιλιά της Σπάρτης Μενέλαου, ο Μενέλαος ζήτησε από τον αδερφό του Αγαμέμνονα να τον βοηθήσει να πάρουν πίσω τη γυναίκα του. Κάπως έτσι ο στόλος των Αχαιών συγκεντρώθηκε στην Αυλίδα και οι πιο σπουδαίοι και δυνατοί άνδρες της εποχής ήταν έτοιμοι να πάρουν μέρος σε έναν πόλεμο που θα άφηνε εποχή, στον Τροϊκό πόλεμο. Ο στόλος όμως λόγω άπνοιας εγκλωβίστηκε εκεί και ο Μάντης Κάλχας ενημέρωσε τον Αγαμέμνονα πως η θεά Άρτεμις απαιτούσε να θυσιαστεί η κόρη του Αγαμέμνονα προκειμένου να μπορέσουν οι Έλληνες να αρχίσουν το ταξίδι τους προς την Τρία. Ο Αγαμέμνονας από φιλοδοξία, όπως λέει ο Αισχύλος, ή για το κοινό καλό, όπως λέει ο Ευρυπίδης, αποφάσισε να ικανοποιήσει τη θεά. Ζήτησε λοιπόν από τη γυναίκα του Κλιτεμνίστρα να πάει την κόρη του Ιφηγένεια στην Αυλίδα για να την παντρέψουν με τον Αχιλλέα. Στη συνέχεια όμως θυμήθηκε πως επρόκειτο για την ίδια του την κόρη και άλλαξε γνώμη. Γι' αυτό και έστειλε γράμμα στην Κλιτεμνίστρα για να τη ζητήσει να μην πάνε. Ο Μενέλαος όμως εμπόδισε τον απεσταλμένο του και έτσι η οικογένειά του κατέφτασε. Ο Αγαμέμνονας, για να μην καταλάβει η γυναίκα του τις αληθινές του προθέσεις, την έδιωξε με την πρόφαση πως έπρεπε να γυρίσει στο παλάτι τους για να το φροντίσει. Η Κλιτεμνίστρα όμως φεύγοντας, συνάντησε τον Αχιλλέα και διαπίστωσε πως εκείνος δεν γνώριζε τίποτα για τον υποτιθέμενο γάμο. Πολύ γρήγορα κατάλαβε το σχέδιο του συζύγου της και ζήτησε από τον Αχιλλέα να τη βοηθήσει να σώσουν την κόρη της. Η Ιφηγένεια όμως, που στην αρχή παρακαλούσε τον πατέρα της να την αφήσει να ζήσει, στο τέλος πίστηκε να θυσιαστεί για το καλό των Ελλήνων. Στην πραγματικότητα βέβαια, κατά τη διάρκεια της θυσίας, η θεά Άρτεμις έβαλε στη θέση της νεαρής κοπέλας ένα ελάφι και την Ιφηγένεια οδήγησε στην Ταυρίδα και την έκανε ιεριά της. Όσα συνέβησαν στη συνέχεια μας λέει ο Ευρυπίδης στην τραγωδία του Ιφηγένεια εν Ταύρης, την υπόθεση της οποίας μπορούμε αν θέλεις να δούμε σε άλλο βίντεο. Γράψε μου στα σχόλια ποια άλλη τραγωδία θέλεις να δούμε στη συνέχεια.